Έχει περάσει ο λαός σε άλλα επίπεδα. Έχουμε ξεφύγει τελείως. Δηλαδή έχει αργήσει. Φύτρωσε! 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 Φύτρωσε, μαλακία, φύτρωσε! Φύτρωσε, μαλακία, φύτρωσε! Όχι φυτρώστε, φύτρωσε! Διότι ένα έχει από κάτω. Άμα έχει δύο θα λέγει φυτρώστε. Φύτρωσε αυτό που έχω βάλει από κάτω. Φύτρωσε, αλλά δεν καταλαβαίνει. Ζητούσε τον κόσμο να βάλει πατάτες κοντά στη τηλεόραση να φυτρώσουν οι πατάτες. Δηλαδή. Και πάνε χαζές συγγρές και χώνουν την πατάτα να. Τι να πεις, Παναγία μου, τώρα σου έρχεται. Πάνε μέσα κόσμο, πάρει την πατάτα, την πάει μπροστά στην τηλεόραση. Και περιμένει να φυτρώσει την πατάτα. Κάλεσε και τη γυναίκα του Μπουμπούκου να πάρει μέρος. Αυτή και ο άντρας πλέον ο Μπουμπούκος μονοπολούν την ελληνική τηλεόραση. Δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Ευγενία, έχεις αισθανθεί κάτι? Ναι. Τι? Έχεις αισθανθεί κάτι επάνω στο σώμα σου? Ναι. Ναι. Τι έχεις αισθανθεί? Έχω αισθανθεί 4 χτύπους στην πλάτη μου. Ακόμη μια φορά. Έχω Τι? αισθανθεί... Περίμενε να Έχεις τελειώσει. Έχω αισθανθεί 4 χτύπους στην πλάτη μου. Το ήξερε. Πάρε μια βαθιά εισπνοή, εκπνοή, μείνε με κλειστά. Δηλαδή για όνομα της Παναγίας. 4 φορές. Τάγκ, τελειώνει η μουσική, ξέρεις ακριβώς που θα πει. Δηλαδή 4. Θα κάνει, αλλά να το πεις μόλις το κάνει. Χαζομάρες, έλεος.